Μεσόη. Η μαμά ξετρελάθηκε με το νέο Ava Clear. Της έκανε, λέει, κάτι πιάτα. Εμένα όμως μ' αρέσει, γιατί περιποιείται τα χέρια μου. Μετά το πλύσιμο είναι πάντα λία και απαλά. Γι' αυτό θα το κάνω διάφανο. Εγώ από σήμερα... Ava Clear. Η διαφορά είναι διάφανη. Άραγε το ξέρει η αδελφή μου. Ava Clear. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Τροχός της τύχης, αντένα. Σε λίγα δευτερόλεπτα κοντά σας, Ντάνης Κατρανίδης. Και βέβαια Κρίστα. Σκηνοθέτης, ο Μεγακλής Βιτιάδης. Καλή διασκέδαση. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα των Φώτων. Μεγάλη γιορτή. Μεγάλη γιορτή της χριστιανοσύνης και της Ορθοδοξίας. Χρόνια πολλά σε όλους. Είμαστε ξανά εδώ με την Κρίστα, τον Αλέξανδρο και τον κόσμο μας, τον υπέροχο κόσμο μας. Να αρχίσουμε αυτό το γνωστό παιχνίδι, το αγαπημένο, τον τροχό της τύχης. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε και να γνωρίσουμε τους παίκτες μας. Καλώς ήρθατε, καλή επιτυχία σε όλους. Και για να δω, Μαρία. Η Μαρία. Πώς λένε η Μαρία το άλλο, το επώνυμο? Λεοντοπούλου. Πώς? Λεοντοπούλου, έχεις Λεοντοπούλου επώνυμο και φοβάσαι να το πεις έτσι. Ως Λεονταρίνα θα το λες. Λεοντοπούλου. Για να ακούσω τι δουλειά κάνεις. Μουσικός. Μουσικός. Καθηγήτρια πιάνο. Καθηγήτρια πιάνο. Ορίστε. Τι χόμπι, να ρωτήσω για χόμπι? Αλλά εκτός από τη μουσική βέβαια, γυμναστική κολύμβηση και μπιλιάρδο. Γυμναστική κολύμβηση και μπιλιάρδο. Το είχε και, ως κλείσιμο το μπιλιάρδο. Βέβαια, άλλου είδους νοστιμιές εκεί. Μπράβο, έξω. Ο Γιάννης. Γιαννικέλης. Πώς? Γιαννικέλης. Μπράβο. Τι άλλο, ιδιωτικός υπάλληλος. Και ασχολούμαι λίγο σε ελεύθερες ώρες με βουνό, πεζοπορίες, διανυκτέρευση. Πεζοπορία και βουνό, άλλη ώρα η πεζοπορία, αλλά τα καταφέρνουμε. Όχι, πεζοπορία στο βουνό και διανυκτέρευση. Και διανυκτέρευση στο βουνό σημαίνει. Βέβαια. Αυτό θέλει τόλμη και θάρρος και γνώση. Λοιπόν, πολύ ωραία. Έχουμε δύο Μαρίες. Ανάμεσα σε δύο Μαρίες. Ο Γιάννης και η Μαρία και ο Γιάννης. Για να δούμε. Μαρία Χατζηγιάννη. Καθηγήτρια γαλλικών. Τι γίνεται εδώ? Ανάμεσα σε δύο καθηγήτρες έχουμε εδώ. Για να ακούσω. Και τις ελεύθερες ώρες? Με φωτογραφία. Αεραστεχνικά βέβαια. Το ένα καλλιτεχνικό χόμπι διαδέχεται το άλλο. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Πριν ξεκινήσουμε όμως και παίξουμε το πρώτο παζλ, θα παρακαλέσω τον Αλέξανδρο να μας πει τα δώρα που διεκδικούν οι παίκτες μας απόψε. Και πρώτα, ένα αυτοκίνητο Nissan Sunny, ιδανικό για τη σύγχρονη οικογένεια. Συνδυάζει επιδόσεις, άνεση και ποιότητα. Ένα γούνινο παλτό Ρενάρ μονοκόμματο από τα καταστήματα γούνας Χουντάλας και τέλος από το γραφείο ταξιδίων Heronia Travel, ένα ταξίδι στο Παρίσι 7 ημέρες. Καλή επιτυχία! Καλή επιτυχία και από εμάς. Η κατηγορία λοιπόν είναι πλεονεκτήματα. Η Κρίστα θα σας αποκαλύψει μια λέξη, αυτή που βλέπετε τώρα, και εσείς ευχαριστούμε πάρα πολύ την Κρίστα και εσείς καλείστε να αποκαλύψετε σιγά σιγά γράμμα το γράμμα. Ξεκινάει ο τροχός, θα λέω εγώ, ξεκινάει η Μαρία, καλείστε που λέτε να αποκαλύψετε γράμμα το γράμμα τα πλεονεκτήματα του ρολογιού. Για να δούμε λοιπόν. Για να δούμε ποια είναι τα πλεονεκτήματα που πρέπει να έχει ένα καλό ρολόι. Για 40.000. Ταφ! Ένα το ταφ, δύο τα ταφ. Βγήκε ένα ταφ, φώναξε κι άλλο ένα και βγήκε άλλο ένα. Πάμε Μαρία. Γοργά, έτσι. Με θάρρος και αποφασιστικότητα. Για να δούμε. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Για να δούμε. 500.000. Εσύ 50.000. Για 50.000 πήγα από το 2.500 πήγα σταματήσει. Για 50.000 δραχμές στο γράμμα. Ποιο? Πι. Δεν υπάρχει το πι. Ο Γιάννης. Η σειρά του Γιάννη. Πάμε να ξεκινήσουμε Γιάννη. Πάμε να δούμε τι θα πει ο Γιάννης τώρα. Ήδη έχουμε κάποια γράμματα που έχουν βγει, άλλα που δεν έχουν βγει, που έχουν περάσει και δεν υπάρχουν. Για να δούμε τώρα για 30.000 δραχμές το γράμμα. Το Μανώλης. Μανώλης. Ένα το μη. Για να δούμε. Συνεχίζεις Γιάννη. Το Ρο. Όχι, συνεχίζεις το Ρο. Έτσι, πέρα μια τον τροχό και το Ρο. Επιλέμε. Έτσι πρέπει να φέρουμε τον τροχό. Έκριστα. Είναι πολύ ενθουσιασμένος. Ναι, είναι πολύ ενθουσιασμένος. Υπέροχα. Για να ακούσω. Για 50.000 δραχμές το γράμμα. Πώς? Το Ρο. Δύο το Ρο. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε Γιάννη, συνεχίζει τον τροχό. Σε βλέπω πολύ προσιλωμένο εκεί στο παζλ και καλά κάνεις. Εκεί πρέπει να προσοχήσω, αλλά για να μπορείς να μας πεις και τα επόμενα γράμματα, πρέπει να βάλει το τροχός, πώς το λέτε. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Για 50.000 δραχμές το γράμμα. Το Κάπα. Ένα το Κάπα. Συνεχίζεις. Υπενθυμίζω και θυμίζω
μιας και είμαστε στην αρχή του παιχνιδιού, αλλά υπενθυμίζω γενικότερα, για όσους ξέρουν και παρακολουθούν και το παιχνίδι, ότι όποιος διαθέτει, θα το πω τώρα, 50.000 δραχμές στο γράμμα. Σίγμα. Σίγμα! Ένα το σίγμα! Προχωράς ο τροχός στα χέρια σου. Θυμίζω ότι έχετε το δικαίωμα να αγοράσετε ένα φωνήεν. Ή και περισσότερα. Δεν έχει σημασία. Για 40.000 δραχμές στο γράμμα. Το λάμδα. Λάμδα! Δεν υπάρχει λάμδα, δεν υπάρχει λάμδα. Παίζει η Μαρία. Η Μαρία, η τρίτη κατά σειρά. Στη σειρά η Μαρία, έτσι. Η δεύτερη δηλαδή και η τρίτη στη σειρά των παιχτών. Γιατί θα λέμε Μαρία και έχουμε κι άλλη μια Μαρία. Παμ, χρεοκοπία, αλλά δεν πειράζει, δεν το λάβουμε υπόψη. Σας πέσω τώρα ξεκινάμε, έτσι. Στα χέρια σου ο τροχός, Μαρία. Μάλιστα. Για να δούμε εδώ πέρα τι μας... Για 80.000 δραχμές, 230.000 και ακόμα τίποτε. Μαρία, θα έρθει και αυτό. 2.500! 2.500! Ξαναγυρνάει τον τροχό η Μαρία. Ξαναγυρνάει τον τροχό και αν σταματήσει μπροστά σου και πάλι το 2.500 δικαιούσε 500.000 δραχμές μετρητά από τον αντένα. Ή 50.000 δραχμές και μας λες τώρα. Πώς? Θες να αγοράσεις ένα φωνήεν. Πολύ ωραία. Για να το ακούσω. Ναι. Έχει γυρίσει τον τροχό. Έχει γυρίσει τον τροχό. Δεν μπορείς να το αγοράσεις. Βλέπεις. Είδες. Αν δεν είχα την κρίσα τώρα τι θα έκανα. Τι θα έκανα εγώ τώρα αν δεν είχα την κρίσα. Δεν χρειάζεται. Έξοχα. Πες μου ένα γράμμα σου παρακαλώ. Πώς. Όπως ναός. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει το νι. Ο ναός υπάρχει. Υπάρχει ο ναός. Και για 40.000 δραχμές μας λες. Το Β. Β. 2 τα Β. 2 τα Β. 2 τα Β. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. Πολύ ωραία. Προχωράμε. Είμαστε και όλα στο πρώτο παζλ. Ρολόι λοιπόν. Για να δούμε. Και 20.000 δραχμές στο γράμμα. Το Χ. Ένα το Χ. Ένα το Χ. Προχωράει ο Γιάννης. Ήθελε να αγοράσει φωνήεν. Θα μας πεις. Για να δούμε τι γίνεται τώρα. Για να δούμε. Θα μας πεις το επόμενο γράμμα για 50.000 δραχμές. Το Δέλτα. Δέλτα, ένα το Δέλτα και τέλος τα σύμφωνα. Τέλος τα σύμφωνα. Εδώ τώρα αρχίζεις να μας λες ή το puzzle ή να αγοράσεις ένα φωνήεν. Δεν μπορείς να συνεχίσεις τον τροχό τώρα, τελειώσαν τα σύμφωνα. Ακούω. Λοιπόν, το puzzle λέω. Θα το πεις. Ναι, αδιάβροχο, ακριβές και αυτόματο. Αδιάβροχο, ακριβές και αυτόματο. Πάρα πολύ σωστά. Ακριβές, αυτόματο, αδιάβροχο, όλα αυτά τα πλεονεκτήματα πρέπει να έχει ένα καλό ρολόι. Και ο Γιάννης με 480.000 δραχμές κερδίζει το πρώτο puzzle. Και ο Αλέξανδρος μας λέει τι μπορεί να τις κάνει. Η AudioCam, επίσημα αντιπροσωπεία της Canon, του προσφέρει camcorder Canon σειρά UC και E και φωτογραφικές μηχανές Epoca και Prima. Όλα τα προϊόντα Canon καλύπτονται από την εγγύηση Value Plus για κλοπή ή αρπαγή της μηχανής, έστω και πάνω στο βουνό. Είμαι εγώ, θετικά μέτρησε ο χρόνος για τον Γιάννη, το ρολόι που όπως βγήκε από την αρχή και εμείς, επειδή παρακολουθούμε και ακολουθούμε το χρόνο, τι θα κάνουμε για να μας συνεπείς. Το δεύτερο puzzle. Από τη Δευτέρα στα Νέα, το ωραιότερο δώρο της χρονιάς για τα παιδιά όλης της Ελλάδας και για σας. Μια ολόκληρη εγκυκλοπαίδεια 7τομη που καλύπτει όλες τις γνώσεις. Ειδικά γραμμένη για νέους. Με σχέδια, χάρτες, πλούσια εικονογράφηση, σαφή διατύπωση. Νέα παιδική εγκυκλοπαίδεια Α. Ένα δώρο από τα Νέα αξίας 50.000 δραχμών. Τα Νέα για τη νέα γενιά. Για τα παιδιά όλης της Ελλάδας, για κάθε οικογένεια. Γεια σας. Είμαι ο Σταύρος Ξαρχάκος. Στο Θέατρο Αλάμπρα σκηνοθέτησε και έγραψε τη μουσική για το θεατρικό έργο του Αλέκου Γαλανού, «Τα κόκκινα φανάρια». Αν τόλμησε να επανέλθω στα νιάτα μου, δεν είναι μόνο η νοσταλγία μέσα στον χαμό των καιρών, αλλά η πρόκληση αυτών των αιώνια περιθωριακών ανθρώπων. Κόκκινα φανάρια. Η ανάδειξη της στιγμής εκμετάλλευσης των αδυνάτων. Κόκκινα φανάρια. Η αποκάλυψη των ονείρων των ταμπινών της γης. Κόκκινα φανάρια. Η αναζήτηση του συστηματικού έρωτα μέσα από το βούρκο της πάντιμης ερωτικής φρίκης, τότε που ο κόσμος των κόκκινων φαναριών ήταν περιθωριακός, τολμηρός, αυθεντικός, αλλά αληθινός. 14 Ιανουαρίου ημέρα Παρασκευή. Η χρυσή κλήρωση στον πρωινό καφέ. Μήπως θα είστε εσείς ο υπερτυχερός? Είστε έτοιμοι να κερδίσετε το σούπερ δώρο? Ένα Toyota Starlet 1,3 injection. Ένα μικρό θηρίο από ένα μεγάλο όνομα. Ένα μεγάλο δώρο από το Ava Clear. Ava Clear. Υπερσυμπυκνωμένο, διάφανο υγρό πιάτων. Ava Clear. Η διαφορά είναι διάφανη.
Ολυμπιακός Άρης. Την Κυριακή στις 5 και 4 το απόγευμα, μόνο στην Αντένα, μην χάσετε το μεγάλο παιχνίδι της 19ης αγωνιστικής του επαγγελματικού πρωταθλήματος. Ο αναγεννημένος Ολυμπιακός, 3 μέρες μετά την νίκη του στο ντέρμπι του Παναθηναϊκού, υποδέχεται στο στάδιο Καραϊσκάκη το φιλόδοξο Άρη που στοχεύει την έξοδό του στην Ευρώπη. Ολυμπιακός Άρης, για τους φίλους του καλού ποδοσφαίρου, μόνο στην Αντένα, την Κυριακή στις 5 και 4. Τον αγώνα σας προσφέρει το Opel Corsa. Πριν αρχίσουμε με το δεύτερο παζλ, θα δείξουμε μια ματιά στον πίνακα. Τον πίνακα των παιχτών μας που έχει. Η Μαρία έχει 80.000. 480.000 ο Γιάννης και τίποτα ακόμα η Μαρία. Δεν έχει σημασία. Τώρα είναι το παιχνίδι, τώρα αρχίζουν τα παζλ και θα δούμε. Πάμε να παίξουμε το δεύτερο παζλ που έχει την κατηγορία προσδιορισμοί. Εντάξει, δύο λέξεις προσδιορίζουν μια άλλη. Τρίτη. Συμφωνεί. Η σειρά σου είναι, εσύ ξεκινάς, είναι το δεύτερο παζλ, παίζει ο δεύτερος παίκτης. Το λέω γιατί βλέπω μια απορία έτσι γενικώς στα μάτια σου και μια χαρά, έναν ενθουσιασμό που είναι πάρα πολύ ωραίο βέβαια. Πάρα πολύ ωραία. Και εσύ θα μας πεις τώρα για 50.000 δραχμές το γράμμα. Το σίγμα. Σίγμα. 3 τα σίγμα. Πάμε Γιάννη, μην καθυστερούμε. Πάμε σωστά. Έτσι, μπράβο. Ωραία και φάτα. Με χαμόγελο να ταινίζεις το μέλλον και με αισιοδοξία. Για να δω, για να δω, για να δω. Με 40.000 δραχμές το γράμμα. Το ταφ. Ταφ. Δεν υπάρχει το ταφ. Μαρία. Μαρία, η τρίτη στη σειρά από τους παίκτες μας και είναι τώρα να δούμε 20.000 δραχμές το γράμμα. Το κάπα. Κάπα. Δεν υπάρχει κάπα. Μαρία η πρώτη τώρα. Η πρώτη στη σειρά γυρνάει τον τροχό και πάμε να δούμε τα γράμματα τα επόμενα. 3 σίγμα. 3 σίγμα στη σειρά και 50.000 δραχμές το γράμμα. Πι. Πι. Δεν υπάρχει το πι. Ο Γιάννης πάλι. Πάμε Γιάννη. Πάμε γοργά και με κέφι. Πάμε να βρούμε επιτέλους ένα γράμμα που θα αρχίσει να μας ανοίγει λιγάκι το puzzle εκεί να δούμε τι θα γίνει για 30.000 δραχμές το γράμμα. Το νι, Νίκος. Νι, Νίκος. 3 τα νι. 3 τα νι. Πάμε να το δούμε. Αρχίζουν και βγαίνουν και χρώματα στον πίνακα. Χρώματα. Μη σας μπερδεύουν όμως τα χρώματα. Κάνουν έτσι για να ξεχωρίσουν ποια είναι η λέξη που προσδιορίζεται από τις άλλες δύο. Για να δω. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Γάμα. Γάμα. 1. 1 το γάμα. Πάμε παρακάτω. Πάμε Γιάννη. Γοργά, σταθερά. Μην ανησυχείτε κυρίες μου, το παιχνίδι είναι ακόμα μπροστά. Το παιχνίδι είναι μπροστά, χαμογελάτε και εσύ για 40.000 δραχμές μας λες. Μη Μανώλης. Μη Μανώλης. 2 τα μη. 2 τα μη. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. 370.000 γίνανε για το Γιάννη. Τι να δούμε. Τι να δούμε Γιάννη. Έτσι, μπράβο. Κοιτάξτε, κοιτάξτε με χαμόγελο να αντιμετωπίζει ο Γιάννης. Με αισιοδοξία. Έτσι, μπράβο. Μαρία, η σειρά σου. Η σειρά σου. Εσύ παίζεις τώρα τον τροχό. Και έτσι, όταν τα αντιμετωπίζεις με χαμόγελο, όλα γίνονται. Αυτό σημαίνει ψυχραιμία και αισιοδοξία πάνω απ' όλα. Για να δούμε. Για 10.000 δραχμές το γράμμα. Το λάμδα. Λάμδα. Ένα το λάμδα. Ένα το λάμδα. Πάμε να δούμε. Πάμε να ξεδιπλώσουμε λιγάκι αυτή τη λέξη την περίεργη. Πάμε να δούμε και τις λέξεις τις πολλές. Τώρα θα δούμε. Τι θα γίνει, τι θα γίνει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έλα Μαρία, έλα Μαρία. Πάμε να σπάσουμε αυτή τη σειρά, αυτή την έτσι διαδοχή που πάει από χρεοκοπία σε χρεοκοπία. Είναι δυνατόν. Όχι, με κάτι και χάνω τα λόγια μου, μπερδεύομαι. Κόλλησα. Είδες, Κρίστα, για να δω. 30.000 δραχμές. Το γράμμα. Θήτα. Θήτα! Δεν υπάρχει. Μην το καθυστερείτε. Πάμε Γιάννη. Μην το καθυστερείτε. Μην αργείτε να απαντήσετε. Χάνετε την ευκαιρία να πείτε ένα γράμμα και βγαίνετε εκτός ορίου χρόνου όπου πια για 80.000 δραχμές το γράμμα. Ρο. Ρο. Ένα το ρο. Ένα το ρο. Πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Δεν είναι και τόσο απλά τα πράγματα όσο φαίνονταν. Για να δω. Για 50.000 δραχμές. Β. Β. Δεν υπάρχει το Β. Και παίζει η Μαρία. Παίζει η Μαρία. Παίζει η Μαρία. Για να δούμε. Για να δούμε. Αυτό πλέον πάει να πει ότι είσαι τυχερή σε κάτι άλλο. Σε κάτι άλλο είσαι τυχερή. Σε κάτι άλλο. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Όποιος κάνει λέει κερδίζει την αγάπη. Έτσι. Πάμε Μαρία. Πάμε Μαρία.
Για να δούμε τι γίνεται. Για να δούμε τι γίνεται τώρα εδώ. Εδώ έχουμε το 40.000 δραχμές το γράμμα. Το γράμμα. Τέλος χρόνου. Βλέπεις τι γίνεται. Δεν βρίσκω. Δεν πειράζει. Θα πεις ένα γράμμα και δεν ξέρεις. Μπορεί να είναι αυτό που περιμένουμε. Ή αυτό που είπε. Για να δω. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Το χ. Χ. Δεν υπάρχει. Πάμε Μαρία. Πάμε Μαρία. Μην χάνετε το κέφι σας. Μην χάνετε το κέφι σας. Είμαστε και όλα στο δεύτερο puzzle. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Έτσι και τα παιχνίδια. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Φ. Δεν υπάρχει το φ. Παίζει η Μαρία. Μα τι δυσκολία είναι αυτή. Τι puzzle είναι αυτό τέλος πάντων. Τι προσδιορισμός. Εδώ βέβαια δεν έχετε και πολλές δυνατότητες για αγορές, αλλά θα δούμε. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Ζήτα. Δεν υπάρχει. Και παίζει ο Γιάννης. Παίζει ο Γιάννης. Έχεις 80.000 δραχμές. Έχεις πάντα τη δυνατότητα να αγοράσεις ένα φωνήεν όταν εσύ νομίζεις ότι αυτό μπορείς να το κάνεις. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Το ξ. Ένα το ξ. Και τέλος τα σύμφωνα. Τέλος τα σύμφωνα. Τώρα λοιπόν, σ' ακούω. Το puzzle. Το puzzle. Ημερομηνία λήξης γέννησης. Ημερομηνία λήξης γέννησης. Αυτό είναι το puzzle. Ημερομηνία λήξης γέννησης. Και το puzzle είναι του Γιάννη με 220.000 δραχμές. Και ο Αλέξανδρος μας λέει τώρα τι κερδίζει ο Γιάννης. Κερδίζει μια κινητή συσκευή τύπου Nokia 1011 και μια συνδρομή μαζί στην προηγμένη κινητή τηλεφωνία Telestet. Telestet, ποιότητα στην επικοινωνία, πρωτοπορία στις υπηρεσίες. Προηγμένη κινητή τηλεφωνία Telestet και είστε πάντα σε επαφή. Εδώ είναι ο Γιάννης. Έχει χάσει και κερδίσει πίσω. Κερδίζει συνέχεια, κερδίζει γιατί τον θέλει τύχη. Πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει με το τρίτο puzzle. Μπάκλερ Μπολόνια Παναθηναϊκός. Οι πράσινοι του Κώστα Πολίτη σε ανωδική πορεία σε πρωτάθλημα και Ευρώπη στοχεύουν να κερδίσουν και στον πιο δύσκολο εκτός έδρας αγώνα τους για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Απολαύστε τη συγκλονιστική αναμέτρηση των Γκάλι, Βράγκοβιτς, Βολκόπ, Παταβούκα με τους Δανίλοβιτς, Μπινέλη, Μωραμότη, Καρέρα. Μπάκλερ Μπολόνια Παναθηναϊκός. Απόψε στις 7 το βράδυ μόνο στον Αντένα. Puzzle το τρίτον. Κατηγορία σχετικά. Πριν όμως μπούμε κανονικά στο puzzle το τρίτον, θα ρίξουμε μια ματιά στον πίνακα. 80.000 για τη Μαρία. 700.000 για τον Γιάννη. Και σε μηδενική βάση ακόμα η Μαρία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έχουμε μπροστά μας το παιχνίδι και θα δούμε. Πάμε τώρα, αρχίζουμε με τη Μαρία. Στα χέρια στον τροχός. Καλή αρχή, κατηγορία σχετικά. Υπενθυμίζω και επίσης ακόμα υπενθυμίζω ότι δεν πρέπει να καθυστερείτε την απάντηση. Για 30.000 δραχμές στο γράμμα. Το ταφ. Ταφ. Δύο τα ταφ. Πολύ ωραία κίνηση. Πάμε Μαρία. Μην καθυστερείτε, κάντε την ευκαιρία να πείτε ένα γράμμα και δεν πειράζει. Το πολύ να μην είναι αυτό που περιμέναμε. Και εμείς και εσείς. Για να δω. Για 50.000 δραχμές στο γράμμα. Το σίγμα. Το σίγμα. Δύο τα σίγμα. Δύο. Πάμε Μαρία. Πάμε πολύ ωραία. Έτσι. Γοργά και με τέμπο ξεπερνάμε για το σκόπελο και φτάνουμε στις 10.000 δραχμές και λες το γράμμα. Το μη. Μη, όπως μητέρα. Πολύ ωραία. Ένα το μη. Πάμε να δούμε παρακάτω. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία η κίνηση του τρίτου puzzle. Καλά, δεν το πιστεύω. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Πάνω που πάμε να στρωθούμε και να... Δεν πειράζει. Πάμε, κοίταξε. Άντε, πες ότι το ξεκινάμε τώρα το puzzle. Δεν πειράζει. Φύγαμε και έχουμε τώρα ένα δώρο κοινού. Δώρο για το κοινό μας. Δώρο που θα μας πει τώρα αμέσως ο Αλέξανδρος. Επαναστατικός συνεγερμός αυτοκινήτου DG2000 της BrainLock με δυνατότητα επικοινωνίας του συνεγερμού με τον ιδιοκτήτη με ανθρώπινη ομιλία. Έχει αυτόματο ψηφιακό ραντάρ, ειδική προστασία για το πάρκινγκ και προστασία από ένοπλη επίθεση στον δρόμο. Παγκόσμια πατέντα της BrainLock. DG2000 της BrainLock με εγγύηση εφόρου ζωής. Και για 30.000 δραχμές ακόμα μας λες το γράμμα πώς. Χ. Ένα το χ. Παίζει η Μαρία, δεν με περιμένει εδώ, γυρνάει τον τροχό και κοιτάζει το puzzle, σκέφτεται τα επόμενα γράμματα. Εγώ θα κοιτάξω εδώ. Μην αγωνιάζει, δεν πειράζει. Ό,τι και να γίνει. Κοίταξε βρε παιδί μου. Πάμε Γιάννη. Κοίταξε που λες και πλέον. Άντε.
Δεν πάμε να ξεκινήσουμε το puzzle να μείνει ένα ποσό κάπου και πάμε για 40.000 δραχμές στο γράμμα. Ρο. Ένα το ρο και τέλος τα σύμφωνα. Τέλος τα σύμφωνα και έχουμε τώρα. Λέω Ακούω. το puzzle. Ορίστε. Λέω το puzzle. Θα το πεις κατευθείαν το puzzle. Για να δω. Αίτηση, χαρτόσημο. Αίτηση χαρτόσημο. Καλά, ο Γιάννης δηλαδή. Λες την ημέρα των Θεοφανίων δεν έχει αφήσει τίποτα. Τα φανερώνει όλα. Όλα τα φανερώνει. Η παραμονή της γιορτής του. Γι' αυτό είναι έτσι ο Γιάννης. 140.000 δραχμές. Πήρε το puzzle και μας λέει τώρα ο Αλέξανδρος αμέσως τι είναι. Το κέντρο επίπλου 40 στο Σταυρό Αγίας Παρασκευής, η πρώτη κοινοπραξία που ιδρύθηκε στην Ελλάδα, σου προσφέρει τις καλύτερες δημιουργίες επίπλων σε σύνθετα, σαλόνια, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, μικροέπιπλα και σκρίνια σε μια μόνιμη έκθεση του Σταυρό Αγίας Παρασκευής. 40 επιλεγμένα εργοστάσια επίπλου σε περιμένουν ακόμα και τις Κυριακές. Ευχαριστούμε πολύ και εδώ βλέπουμε ότι το bonus game παίζει ο Γιάννης. Ο Γιάννης με 840.000 δραχμές. 840.000 δραχμές. Εδώ λυπάμαι, θα αποχαιρετήσω καταρχήν την πρώτη Μαρία, την άλλη Μαρία. Εύχομαι καλή τύχη να έχετε την υπόλοιπη ζωή σας. Θα σας συγχαρώ και θα σας πω, θα τα πούμε, αλλά θα τα πούμε στο bonus game, θα παίξουμε αμέσως τώρα. Όσο για εσάς που θέλετε να έρθετε εδώ και να παίξετε τροχό της τύχης, ταχυδρομική θηρίδα 51256. Η Φυσιά 14510 και τον τροχό της τύχης φυσικά. Ο Γιάννης στο bonus game έφτασε γοργά, με χαμόγελο, με κέφι, Είδες Κρίστα, και τα τρία puzzles. Όλα τα τρία. Λοιπόν, έξοχα, πάρα πολύ ωραία, έχεις την αγάπη και τη συμπαράσταση του κοινού μας και τις δικές μας ευχές. Ο νικητής μας. Όλα. Από εμάς και από τον Αλέξανδρο που θα μας πει τώρα αμέσως τα δώρα που διεκδικεί ο Γιάννης. Nissan Sunny, ο πανίσχυρος πρωτοπόρος, συνδυάζει υψηλές επιδόσεις με άνεση και ποιότητα. Ένα αυτοκίνητο με προσωπικότητα και πολλές πρωτιές στα ράλι. Το ιδανικό αυτοκίνητο της σύγχρονης οικογένειας με τις μεγάλες ανάγκες φόρτωσης και μεταφοράς. Nissan Sunny ικανοποιεί τις πιο υψηλές απαιτήσεις. Ένα γούνινο παλτό Ρενάρ μονοκόμματο Καναδά από τα καταστήματα Γούνας Χουντάλα, Ηρών Πολυτεχνείου και Σωτήρος στον Πειραιά, Περικλέους 56 στο κέντρο της Αθήνας. Καταστήματα Γούνας Χουντάλα, ποιότητα και εγγύηση στα γουναρικά. Και τέλος, ένα ταξίδι. Το γραφείο ταξιδίων Heronia Travel προσφέρει ένα ταξίδι 7 ημερών στο Παρίσι, με διαμονή για 2 άτομα σε ξενοδοχεία 3 αστέρων. Heronia Travel, τα καλά του ταξιδιού. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και από εμάς. Το ένα καλύτερο απ' τ' άλλο. Το ένα καλύτερο απ' τ' άλλο. Βλέπεις όλα αυτά τα καταπληκτικά, τα υπέροχα τα δώρα. Εσένα δεν σε απασχολεί βέβαια, γιατί έχει κερδίσει τα 3 puzzles. Βρίσκονται μέσα σε αυτούς τους μικρούς τροχούς και εγώ θα προσπαθήσω να τους ανακατέψω όσο γίνεται, να τους γυρίσω. Τροχοί είναι και γυρνάνε. Και εσύ θα διαλέξεις, επειδή έχεις κερδίσει και τα 3 puzzles. Όχι, περίμενα ακόμα βιάζει. Θα διαλέξεις 2 από τους 3 γιατί έχεις κερδίσει και τα 3 puzzles. Πάρουμε αυτόν. Αυτόν. Πάρουμε και αυτόν. Και τον κρατάς. Κρατάς και τους 2 τροχούς δηλαδή, τους κρατάς. Και η κατηγορία είναι τόπος και προϊόν. Εσύ θα μου πεις 4 σύμφωνα και 1 φωνή. Αρχίζουμε από τώρα. Μη όπως Μανώλης. Ναι. Ταφ. Λάμδα. Και κάπα. Και ένα φωνή. Αλφα. Αλφα. Παρακαλώ την Κρίστα να μας δείξει τα γράμματα. Συγκεντρώσου. Μετά το λέω ή πριν. Τα γράμματα είναι εκεί και έχεις να μας πεις σε 15 δεύτερα από τώρα το puzzle. Μέχρι να τελειώσει ο χρόνος. Καλαμάτα, Σίκα. Κοντά. Σίκο. Καλαμάτα, Σίκο. Το είπες. Καλαμάτα, Σίκο. Έλα εδώ. Έχει τρελαθεί ο Γιάννης. Είσαι μες στον χρόνο. Μπερδεύτηκε κιόλας και με ρωτάει. Μόλις τελειώσει ο χρόνος, μέσα στον χρόνο θα το πεις. Κανονικά, δεν το λες μετά. Ταξίδι, ένα ταξίδι και κρατάμε εδώ ένα από αυτά που έχεις κερδίσει και ανοίγω και το δεύτερο τροχό και είναι το αυτοκίνητο! Καταπληκτικά! Τώρα θα μας πει ο Αλέξανδρος τα δώρα που κέρδισε ο Γιάννης. Υπέροχα! Μπράβο!
Nissan Sunny λοιπόν, ο πανίσχυρος πρωτοπόρος, συνδυάζει υψηλές επιδόσεις με άνεση και ποιότητα. Ένα αυτοκίνητο με προσωπικότητα και πολλές πρωτιές στα ράλι. Το ιδανικό αυτοκίνητο της σύγχρονης οικογένειας με τις μεγάλες ανάγκες φόρτωσης και μεταφοράς. Nissan Sunny ικανοποιεί τις πιο υψηλές απαιτήσεις. Όμως, το γραφείο ταξιδίων Heronia Travel σου προσφέρει και ένα ταξίδι 7 ημερών στο Παρίσι με διαμονή για 2 άτομα σε ξενοδοχεία 3 αστέρων. Heronia Travel, τα καλά του ταξιδιού. Αυτά σήμερα λοιπόν για το Γιάννη, αυτά σήμερα στον τροφό. Δάνη. Ευχαριστούμε. Δεν μπορεί να συνέλθει ακόμα ο Γιάννης. Παραμονή της γιορτής του και κέρδισε όλα αυτά τα υπέροχα. Το αυτοκίνητο, το ταξίδι που θα το κάνεις το αυτοκίνητο όπως θέλεις να το κάνεις. Από εμάς, χρόνια πολλά, χρόνια καλά και ευτυχισμένα να είστε πάντα καλά. Καλή νύχτα.